Έλα, κράτα. Μείνε, Πανίκο, έφυγα. Ναι, βήμα. Είναι οι αντίπαλοι που είναι για μην μας λένε ότι... Έλα, μείνε εσύ να πάω εγώ. Φίλε, είναι γιατί θωρούμε εμένα, ρε. Μείνε εσύ. Είπαμε, ρε φίλε, μείνουμε έτσι. Ελέγχε, Ευαγγέλη, τα κιλά σου πάνω του. Ωραία, αλλάξε. Ωραία, ψηλά, τζαβέ. Σούλεψε. Έτσι, ωραία, μπράβο. τέλεια. Χαλάρωσε. Πάτα το αριστερό πόδι. Πάτα το αριστερό πόδι. Έτσι, μπράβο. Κράτα ακόμα λίγο. Μπράβο. Τέλεια, Ευαγγέλη. Έλα, προχώρα. Δουλεύουμε τώρα. Δεν έχει τίποτε. Προχώρα. Το χέρι σου. Άλλαξε, ωραίος. Πιάστο. Ωραίος. Πάνω του, πάνω. Πάνω. Ωραίος. Πάμε, Ευαγγέλη. Πάμε. Έλα, Ευαγγέλη, αναπνοές. Πάνω τα χέρια. Έλα, πάρ' το κάτω. Τίποτε, Ευαγγέλη. Χάλκατ. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Μπράβο, δούλεψε το. Πάμε. Sweep, Ευαγγέλη. Και είναι πίσω πλάτη. Διάσου το sweep. Διάσου το sweep. Έφκαμα στο δεξιάν πολλά. Πάμε. Πρόσεχε την έκρηξη. Πάμε. Πάνω τα χέρια. Ευαγγέλη, σύρ τα χέρια σου. Βαγγέλη, πάνω τα χέρια. Πάμε. Ωραίος. Μπράβο. Κράτα το κάτω. Το χέρι του, underhook. Πιάσ' το underhook. Έτσι, Ωραίος. δούλεψε. Χέρι σου πας στο στόμα του, αμένα απνέει. Έτσι, ωραία. Πάμε, έτσι, ξανά. Ωραίος. Όχι, δικαιούται, φίλε μου. Δικαιούται. Ευκα mount. Μπράβο, Βαγγέλη. Μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε, Βαγγέλη μου, ρε. Δεν μας το είπαν καλάς όμως. Δεν είναι χτύπημα. Όχι, ναι, αλλά σκέφανε πάει με σκέφασε τόνες μου. Έλα, Βαγγέλη μου. Τέλειο. Τέλειο. Ωραίο. Μπράβο, Βαγγέλη μου. No chance. Δεν μπορεί. Όλο σεξ. Σπάχε.
φαντάζεσαι δουλεύει το πράγμα. Τα καταφέρω να σβήσω.